Γιώργος Δούβας, πρωταθλητής στο τρίαθλο πολλά χρόνια Γιώργο. Φέτος όμως ο COVID δυστυχώς, ενώ προετοιμαζόσουν εντατικά για πολύ μεγάλες αθλητικές διοργανώσεις, σε κράτησε εδώ στο νησί. Ποια ήταν η τελευταία αγωνιστική δράση που συμμετείχες? Η προετοιμασία μου όλο το χρόνο είχε ως τελικό στόχο το Σπάρταθλο. Αλλά 3 εβδομάδες πριν τον αγώνα, λόγω του COVID-19, ακυρώθηκε. Με αποτέλεσμα να πρέπει να βγάλω το αποτέλεσμα της προετοιμασίας μου σε κάποιον αγώνα. Έτσι αποφάσισα να λάβω μέρος σε έναν αγώνα υπεραπόστασης με την επωνυμία Δόλιχος Δρόμος, ο οποίος είναι 260 χιλιόμετρα. Σε ποια περιοχή γίνεται? Ξεκινάει από τους Δελφούς και τερματίζει στην Αρχαία Ολυμπία. Δύο ιστορικά μνημεία. Υπάρχει χρονικό διάστημα που πρέπει να τελειώσει ένας αθλητής? Ναι, η διοργάνωση δίνει 48 ώρες, δηλαδή 2 ημέρες. Ξεκινήσαμε 18 Σεπτεμβρίου, ώρα 5 το απόγευμα, από τους Δελφούς, με βροχή και αέρα. Αυτή η διαδρομή είναι μεικτή. Τα πρώτα 111 χιλιόμετρα είναι μέχρι το Ρίο άσφαλτο και από εκεί και μετά, μέχρι την Αρχαία Ολυμπία, είναι trail διαδρομή, δηλαδή βουνό, μονοπάτια, φαράγγια κτλ. Γιώργο, θα ήθελα να μου πεις περισσότερα για αυτή την πραγματικά δοκιμασία που υπόκειται ένας άνθρωπος σε τέτοιες μεγάλες αποστάσεις. Είναι πολύ δύσκολο, έτσι, αυτά τα δρομικά αγωνίσματα των πολλών χιλιόμετρων. Πέρα από τη φυσική κατάσταση που πρέπει να έχει ένας αθλητής για αυτούς τους αγώνες, απαραίτητη προϋπόθεση είναι τα ψυχικά αποθέματα, θα μπορούσα να πω, τα οποία τα δουλεύεις στην προπόνηση. Τη φυσική κατάσταση την έχεις, αυτό που πρέπει να δουλέψεις μετά είναι το μυαλό και η ψυχή που θα σε πάει. Τρέχαμε 2 νύχτες με αποτέλεσμα να έχεις μεγάλη καταπόνηση, τόσο ψυχολογικά όσο και σωματικά. Αλλά οι καιρικές συνθήκες θα είναι καλές στη συγκεκριμένη χρονική περίοδο? Οι καιρικές συνθήκες, όπως προείπα, από την εκκίνηση μέχρι και το 111 χιλιόμετρο ήταν βροχή και αέρας. Από το Σάββατο το απόγευμα μέχρι την Κυριακή που τερμάτισα εγώ, στις 11 η ώρα το πρωί, οι καιρικές συνθήκες ήταν καλύτερες. Επειδή είσαι και διασώστης στο ΕΚΑΒ, δεν θεωρείς ότι είναι λίγο επικίνδυνο για έναν άνθρωπο να τρέχει υπό τέτοιες συνθήκες καιρικές, ας πούμε να δέχεται συνεχόμενη βροχή, και προφανώς και το ντύσιμο του είναι ελαφρύ, έτσι, είναι αθλητικό ντύσιμο. Δεν υπάρχει, ας πούμε, θέμα υποθερμίας? Αυτό είναι για το ωραίο της υπεραπόστασης, ότι το λέει και η ίδια η λέξη. Υπερβαίνεις τον εαυτό σου. Αυτά. Γιώργο, πολλοί συναθλητές σου εδώ, δρομείς, όχι μόνο τριαθλητές, αλλά και μαραθωνοδρόμοι και μη μαραθωνοδρόμοι, δυστυχώς λόγω του COVID έχουν χάσει, θα έλεγα, τον προσανατολισμό τους, τον αγωνιστικό προσανατολισμό. Ποιες ακυρώσεις μεγάλων διοργανώσεων ήρθαν αυτές τις ημέρες? Όπως διάβαζα χτες σε κάποια δημοσιεύματα, θα ακυρωθεί το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα του Μαραθωνίου. Και εξέφρασαν τη δυσαρέσκειά τους οι αθλητές? Εννοείται, και οι μεγάλοι αθλητές, γιατί είχαν σαν στόχο τον κλασικό μαραθώνιο. Τώρα, θα μέσα γίνει ο κλασικός μαραθώνιος στην Αθήνα? Όχι, από ό,τι λένε μέχρι στιγμής όχι. Ούτε ο μαραθώνιος της Θεσσαλονίκης. Οπότε ουσιαστικά η σεζόν του 2020 θα κλείσει χωρίς κάποιους σημαντικούς αγώνες για τους αθλητές μεγάλων αποστάσεων, έτσι? Δυστυχώς, όπως φαίνουν τα πράγματα, θα έχουμε δύσκολες ημέρες. Επειδή η προπόνηση που κάνετε εσείς οι αθλητές αυτών των αθλημάτων, μαραθώνιος, μαραθώνιος, τρίαθλο, στη θάλασσα, κολύμπι, όπως είπες, θέλει κίνητρο. Αυτό δεν σας στερεί το κίνητρο ή μη συμμετοχή σε αγώνες? Σίγουρα, αλλά εμείς την προετοιμασία μας τη συνεχίζουμε. Το ότι δεν γίνονται αγώνες, εντάξει, δεν σημαίνει ότι θα σταματήσουμε την προετοιμασία μας. Εμείς συνεχίζουμε και θα κάνουμε αγώνες μεταξύ μας, εδώ οι συναθλητές μου. Μία ευχή για όλους τους αθλητές που περιμένουν να αγωνιστούν. Υπομονή και επιμονή. Αυτά τα δύο είναι.
Σε ευχαριστώ, Γιώργο, για τη συνέντευξη και σου εύχομαι, όπως και σε όλους τους συναθλητές σου, καλή πορεία στην πολύ δύσκολη δραστηριότητα, αθλητική δραστηριότητα που έχετε επιλέξει. Ευχαριστώ πολύ και εγώ.